μπορούμε να κάνουμε και το τουρνουά και μόνο. Και να σας δώσω συγχαρητήρια γιατί για 18η συνεχόμενη φορά, 18 λοιπόν Ιουλίου, στο χώρο του μπάσκετ, έτσι, όλοι πιστοί προσέλθετε. Έχουμε έρθει μαζί με τον Γιάννη το Λαστιχούλη για να καθαρίσουμε το παρκέ στο οποίο θα αγωνιστούμε εντός ολίγων ημερών. Και πάμε τώρα κάτω να δούμε τι γίνεται και να μιλήσουμε λίγο και με τον Γιάννη, γιατί και ο Γιάννης είναι μέρος της ιστορίας όλου αυτού του τουρνουά από παλιά. Να σημειωθεί ότι έχει σηκώσει και το πολυπόθετο τρόπο εδώ του τουρνουά. Λοιπόν, και εδώ από κοντά ο Γιάννης ο Λαστιχούλης, που είναι ενεργό μέλος στο ΣΕΒΕ, και ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σύλλογο Εθελοντών Δασοπυροσβεστών Λίμνη Ευβοίας για αυτή την πολύτιμη βοήθεια που μας κάνουν αυτή τη στιγμή. Είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε σε αυτά τα πλαίσια πάντα του εθελοντισμού εν ώψη του τουρνουά, έτσι, και το τουρνουά και μόνο. Και έλεγα εδώ στα παιδιά ότι Πρόσεξε να δεις. δεν είσαι απλός παίκτης ή απλός τώρα που βοηθάς το τουρνουά. Ήσουν γραμμένος στην ιστορία του τουρνουά από πολύ παλιά. Από τις προηγούμενες γενιές έχεις κατακτήσει και το τουρνουά και ξέρεις πολύ καλά τι σημαίνει τουρνουά, ετοιμασίες και όλα αυτά. Είμαι από τα ιδρυτικά, πώς να το πω, το πρώτο τουρνουά το φτιάξαμε, έτσι, μαζί με τον Βαγγέλη τον Μπεκάτη. Ήμουνα εγώ και ο Βαγγέλης τον Μπεκάτη και βοηθούσε και ο Λάτσης από πίσω, το πρώτο, από εκεί ξεκινήσαμε. Και μετά, εντάξει, ανέλαβαν οι υπόλοιποι, δεν θέλουν να χαθεί αυτό. Νιώθεις μέρος όλο αυτό. Ναι, είναι Αυτό... κάτι το οποίο πρέπει να γίνεται, έτσι. Αυτό λέγαμε και με τα παιδιά, να ρωτήσουμε και άλλους παλιότερους. Για σένα τι σημαίνει το τουρνουά στη Λίμνη, άσχετα άμα έχεις μεγαλώσει? Είναι θεσμός, τέλος. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να εξελίσσεται, κάθε χρόνο να γίνεται και καλύτερο, όπως και γίνεται, σαν διοργάνωση. Έχει φτάσει σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι το ΣΕΒΕ και το ενεργό μέλος του εδώ, το Γιάννη το Λαστιχούλη, και τη βοήθειά του. Ευχαριστούμε πολύ. Όπου με βρεις με παίρνεις κάμερα πάντως. Ευχαριστούμε. Ναι, με έχεις ταράκι. Εδώ και ο Δαβίδης Σταφίου, ενεργό μέλος του τουρνουά μπάσκετ και εθελοντής δασοπυροσβέστης. Τι έχεις να πεις εδώ για τη δουλειά του ΣΕΒΕ? Πολύ καλή και πολύ πολύτιμη. Κάθε χρόνο τα παιδιά έρχονται και μας βοηθάνε για αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε και να συνεχίσουμε αυτό που είχαν ξεκινήσει οι παλιοί. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν ξέρω τώρα. Από κάτω να περάσει. Λοιπόν, παιδιά, όπως είδατε, ήρθαμε στο χώρο του Γυμνασίου Λυκείου Λίμνης ώστε να προμηθευτούμε κάποια υλικά για τη διοργάνωση του τουρνουά. Είναι εδώ και ο κύριος Ιωάννης Παλάτης, ο οποίος είναι ο Λυκειάρχης της Λίμνης και σαν παλιότερα διοργανωτής μιας διοργάνωσης του Σκυλία, θέλω να μας πείτε πόσο σημαντικό είναι να γίνονται τέτοιες διοργανώσεις για το χωριό. Λοιπόν, παιδιά, χαίρομαι πάρα πολύ, έτσι, για τη σημερινή εδώ συνάντησή μας. Χαίρομαι κυρίως γιατί είστε απόφοιτοι του σχολείου και το σχολείο πάντα εδώ και πολλά χρόνια είναι κοντά σε όλες αυτές τις δραστηριότητες που γίνονται έξωθεν του σχολείου, είτε αυτές είναι αθλητικές είτε πολιτιστικές, και πάντα λοιπόν προσπαθούμε να συμβάλλουμε με ό,τι μπορούμε, με εξοπλισμό που έχουμε, με υλικά κτλ. Θα ήθελα να πω και να σας δώσω συγχαρητήρια γιατί για 18η συνεχόμενη φορά πραγματοποιείται αυτό το φεστιβάλ μπάσκετ, τη διοργάνωση, που γνωρίζω ότι δεν είναι εύκολο κανείς να οργανώσει μια τέτοια εκδήλωση. Χρειάζεται κόπος, χρειάζεται να δαπανηθεί χρόνος, λεφτά, να υπάρχει καλή διάθεση, να υπάρχει συνεργασία. Άρα λοιπόν, και θα ήθελα να επισημάνω αυτό, τέτοιου είδους δραστηριότητες που μπορούν να εμβάλλουν παιδιά, νέους, αλλά και μεγαλύτερος ηλικία. Δεν υπάρχει στον αθλητισμό όριο ηλικίας για να ασχοληθεί κανείς. Είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να προσφέρει η νεολαία μας, οι διοργανωτές στα πλαίσια μιας τοπικής κοινωνίας ή ευρύτερα στην περιοχή εδώ της Βόρειας Εύβοιας, γιατί νομίζω ότι έχει συμμετοχές από όλη την Βόρεια Εύβοια. Και όχι μόνο. Έρχονται και από την Αθήνα, έρχονται και από άλλες περιοχές, γεμίζει η πόλη με κόσμο και με αγωνία για να δούμε ποιος τελικά θα προχωρήσει. Γιατί είπαμε μας ενδιαφέρει και το αποτέλεσμα, σαν δευτερεύοντα. 18 λοιπόν Ιουλίου, στο χώρο του μπάσκετ
στο λιμεναρχείο, έτσι, όλοι πιστοί προσέλθετε και σας εύχομαι κάθε επιτυχία στην διοργάνωση την οποία αναλάβατε να την υποστηρίξετε. Ευχαριστούμε πολύ. Και τώρα λέω ξεχάσει να γράψω. Όχι, εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ το χορηγό μας, το Καστάλο Χαράλοπο, για τη χορηγία και τις μπλούζες. Και οι μπάλες. Εδώ. Competition. Κοιτάζει τώρα ή αργότερα για 2 λεπτά υπόθεση είναι. Τον έχω, Έλα τώρα εσύ απ' έξω. Από ό,τι θα μπροστά ρε Άγγελε. Βγάλτε και την εξέλιξη. Άλκη, έλα μία γρήγορα. Τρέξε, μπαίνα, τρέξε. Τρέξε. Τι στη βρίσκει, γρήγορα. Αφού δεν είχα έρθει, γιατί μου το πεις. Μου πες ρε βλάκα. Εντάξει, τι να κάνω. Σου είπα τρέξε και πήγες να το πάσο σου. Ναι, ρε φίλε, πού να ξέρω εγώ τώρα τι κάνεις. Γέμισε εδώ και τα δύο τώρα. Και τα δύο, όχι. Άντε και τα δύο. Α, ναι, δεν μπορείς τώρα, Αν είσαι ρε βλάκα. Λίγο. Καλά, μια και του βάρια μου πήγε. Δεν βοηθάς, ηλίθιε. Για βάρη είσαι τώρα με αυτό. Έλα, Άλκη. Ένα κοντίνι. Πρέπει να το κοντίνουμε, μπορούμε. Μπράβο. Περίμενε, κάτι έτσι δεν γίνεται να κολλάει έτσι. Κάτι έτσι, εκεί πέρα και δεν βγαίνει, εδώ πέρα. Κοίτα, θα βγάλω τώρα βλάκα που μπορείς. Πρέπει να βγει πρώτο το πρώτο, Άλκη, άμα δεν βγει το πρώτο. Ωραία, κάτσε να πάρω ένα. Μαζί είναι. Για να κολλάνε τόσο, κάτι έτσι. Τράβα το. Δεν έχουν κανένα καλό. Δεν σπάνε, δεν έχουν τίποτα, τράβα το. Να το σπάσεις ρε. Τα λέω αν σε βίντεο. Πάλι ρεζίλι θα γίνει. Είμαστε τελώς ακατάλληλοι. Θα κάνω μόντας τώρα, fast forward εσάς να παλεύετε εδώ να το βγάλετε. Να παίζει φορ Μαλβίνας, φορ Αυτό τι νόημα είναι. Αυτό βλέπω εδώ και ένα μητάκι. Κάτσε να μπω στο Talos Loves AI να ρωτήσω πώς φτιάχνετε. Το βάζει μου πίσω να φέρετε. Παιδιά, οτιδήποτε χρειάζεστε, εδώ καλή ώρα πορεία. Πώς θα φτιαχτεί το αντιανεμικό, η αντιανεμική σημαία, ξέρετε που θα μπείτε. Τελικό της Κυριακής του Μουντιάλ έχουμε να βάλουμε στην Αργεντινή σε αυτό. Τώρα παίζει μπάσκετ και η Αργεντινή δεν έχει μπάσκετ. Έχει. Ένα καμπάτσο έχει, οπότε... Βγάλ' το όλο πως είναι. Τα προβίτολα είδες, Πανταλόν, για 2 χρόνια. Βλάκα. Τα πιάμαστε τώρα. Αυτό κάπου πρέπει. Α, έλα. Ναι ρε Άλκη. Εδώ ψηλά να βγάλουμε φωτογραφία. Το λάβαρο. Πάμε και. Ρε λιμνάρα, έχω τρελά μες στο μυαλό. Περίμενε, παίζεις το να είναι τσίτα, Τσίτα Όκλεϊ. Από κάτω μετά θα το κοιτώσουμε. Άλκη! Αυτό θα βάλουμε. Μετά θα βάλουμε Εδώ παιδιά η ομάδα δουλεύει non-stop με το τουρνουά και μετά τα μεσάνυχτα. Μάνο, αύριο τι ώρα είναι η κλήρωση? Αύριο, όλη την κλήρωση, 6 ώρα, στο κινηματοθέατρο. Θα είμαστε όλοι εκεί και ελπίζουμε σε μια καλή κλήρωση. Πόσες ομάδες θα είμαστε πάνω κάτω φέτος? 27. Σε αυτό το σημείο είναι η τελευταία μέρα, βάλαμε και το πανό εδώ. Ναι, το έπασα παιδιά. Σχεδόν όλα έτοιμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους χορηγούς που κάθε χρόνο βοηθάνε συνέχεια. Χωρίς αυτούς δεν μπορούσε να γίνει τίποτα για το τουρνουά, πραγματικά τους ευχαριστούμε. Και αύριο 6 ώρα στο κινηματοθέατρο.